7ο Φεστιβάλ Καλλιτεχνικής Δημιουργίας Ροδίων, 24 Αυγούστου έως 5 Οκτωβρίου 2023. Το φετινό φεστιβάλ είναι αφιερωμένο στην βιολίστρια, μαέστρο και ιδρύτρια της χοροδίας του Δήμου Ρόδου, Ξένη Παπαχαλκίτου Σακελαρίδου Έμνερ. Τιμόμενο νησί για το έτος 2023 είναι η Σύμη. Στο φεστιβάλ φιλοξενούνται καλλιτεχνικές εκδηλώσεις πολλών τεχνών, εικαστικές εκθέσεις έργων τέχνης, βιβλιοπαρουσιάσεις, μουσικές εκδηλώσεις, θεατρικές και χορευτικές παραστάσεις, κινηματογραφικές προβολές. Όλοι οι Ρόδιοι καλλιτέχνες κάνουν βήματα με γνώμονα την προβολή του έργου τους αλλά και την ποιότητα της δουλειάς τους. Ευχαριστούμε τη Στέγη Γραμμάτων και Τεχνών Δωδεκανήσου, την Ομοσπονδία Δωδεκανησιακών Παροικιακών Συλλόγων Ρόδου, την Ομοσπονδία Πολιτιστικών Συλλόγων Ρόδου, τον Σύλλογο Αρχιτεκτονικής και Πολιτιστικής Κληρονομιάς Ρόδου, τον Σύλλογο Προστασίας Περιβάλλοντος Ρόδου, τον Όμιλο Συνεεκπαίδευση και την Γαλλική Προξενική Αρχή Ρόδου. Μια συνδιοργάνωση με την Περιφέρεια Νοτίου Αιγαίου και τον ΔΟΠΑΡ. Χορηγεί Υπουργείο Πολιτισμού και Αθλητισμού, Εφορία Αρχαιοτήτων Δωδεκανήσου, Πλάζα Χοτέλ, Κατάλημα Οβέρνη. Χορηγός επικοινωνίας, Ραδιόφωνο Λιχνάρι. 7ο Φεστιβάλ Καλλιτεχνικής Δημιουργίας Ροδίων, 24 Αυγούστου έως 5 Οκτωβρίου 2023. Καλλιτεχνικός Διευθυντής Τάκης Βούης. Είσοδος ελεύθερη.